Έχετε ποτέ ξυπνήσει στις 3 η ώρα το βράδυ, χωρίς κανέναν προφανή λόγο, ξαφνικά, χωρίς ξυπνητήρι, χωρίς θόρυβο, χωρίς εφιάλτη, απλώς ανοίγουν τα μάτια σας και είναι ακριβώς 3 η ώρα. Αν αυτό σας συμβαίνει συχνά, ο Άγιος Πορφύριος είχε κάτι πολύ σημαντικό να πει. Αποκάλυψε ότι αυτό το ξύπνημα στις 3, τα ξημερώματα, δεν είναι τυχαίο. Έχει βαθιά πνευματική σημασία που οι περισσότεροι άνθρωποι αγνοούν. Και το πιο σημαντικό, ο τρόπος που ανταποκρίνεστε σε αυτό το ξύπνημα μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά στην πνευματική σας ζωή. Σε αυτό το βίντεο θα αποκαλύψω τι σημαίνει πνευματικά όταν ξυπνάτε στις 3 το βράδυ. Θα εξηγήσω γιατί αυτή η ώρα είναι τόσο ιδιαίτερη στην Ορθόδοξη παράδοση. Θα σας πω τους 5 πιθανούς λόγους που ξυπνάτε αυτή την ώρα. Και θα σας δώσω ακριβείς οδηγίες για το τι πρέπει να κάνετε αμέσως όταν ξυπνάτε στις 3. Πριν ξεκινήσουμε, αν αναζητάτε βαθύτερη κατανόηση των πνευματικών σημαδιών στη ζωή σας, αν θέλετε να μάθετε πώς να ανταποκρίνεστε στις κλήσεις του Θεού, εγγραφείτε τώρα στο κανάλι και ενεργοποιήστε την καμπάνα. Αυτές οι διδασκαλίες του Αγίου Πορφυρίου θα ανοίξουν τα μάτια σας σε πνευματικές πραγματικότητες που ίσως δεν γνωρίζατε. Λοιπόν, ας ανακαλύψουμε τι σημαίνει αυτό το μυστηριώδες ξύπνημα. Πρώτα, ας καταλάβουμε γιατί η ώρα 3 τα ξημερώματα είναι τόσο ιδιαίτερη στην Ορθόδοξη παράδοση. Ο Άγιος Πορφύριος εξηγούσε ότι η ώρα 3 η ώρα το βράδυ, ή πιο σωστά 3 τα ξημερώματα, είναι μία ώρα με ειδική πνευματική σημασία. Και αυτό για πολλούς λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι αυτός. Είναι η ώρα του βαθύτερου σκότους πριν χαράξει η αυγή. Στην Ορθόδοξη συμβολική, αυτή η ώρα αντιπροσωπεύει τη στιγμή που το σκοτάδι είναι πιο έντονο, λίγο πριν αρχίσει να υποχωρεί. Είναι η ώρα της μεγαλύτερης πνευματικής έντασης μεταξύ σκότους και φωτός. Ο δεύτερος λόγος είναι αυτός. Είναι η ώρα που οι μοναχοί ξυπνούν για το μεσονυκτικόν. Σε όλα τα μοναστήρια του Αγίου Όρους και της Ορθοδοξίας, οι μοναχοί ξυπνούν γύρω στις 3 τα ξημερώματα για να προσευχηθούν. Αυτή η ώρα θεωρείται ιδανική για προσευχή επειδή η ψυχή είναι πιο ανοιχτή και ο κόσμος είναι ήσυχος. Ο τρίτος λόγος είναι αυτός. Είναι η ώρα που το πνευματικό πέπλο μεταξύ ουρανού και γης είναι πιο λεπτό. Ο Άγιος Πορφύριος δίδασκε ότι υπάρχουν ώρες της ημέρας που η επικοινωνία με τον πνευματικό κόσμο είναι πιο εύκολη και οι 3 τα ξημερώματα είναι μία από αυτές τις ώρες. Ο τέταρτος λόγος είναι αυτός. Είναι η ώρα που και ο εχθρός είναι πιο ενεργός. Ο Άγιος Πορφύριος εξηγούσε ότι ακριβώς επειδή αυτή η ώρα είναι πνευματικά ισχυρή και οι δυνάμεις του σκότους είναι πιο ενεργές, γι' αυτό χρειάζεται διάκριση. Ο 5ος λόγος είναι αυτός. Είναι η ώρα που ο Θεός συχνά καλεί τις ψυχές. Πολλοί Άγιοι μαρτυρούν ότι ο Θεός συχνά επιλέγει αυτή την ώρα για να μιλήσει στους ανθρώπους. Επειδή η ψυχή είναι ήρεμη, χωρίς τους περισπασμούς της ημέρας και πιο δεκτική. Ο Άγιος Πορφύριος έλεγε, η νύχτα δεν είναι απλώς για ύπνο. Είναι και χρόνος που ο Θεός μιλά στις ψυχές και οι 3 τα ξημερώματα είναι η ώρα που πολλοί ακούν τη φωνή Του για πρώτη φορά. Και τώρα ας δούμε τους 5 πιθανούς λόγους που ξυπνάτε στις 3 το βράδυ. Ο Άγιος Πορφύριος εξηγούσε ότι δεν υπάρχει μόνο ένας λόγος. Υπάρχουν 5 διαφορετικές πιθανότητες και είναι σημαντικό να διακρίνετε ποια ισχύει για εσάς. Ο πρώτος λόγος είναι αυτός. Ο Θεός σας καλεί σε προσευχή. Αυτός είναι ο πιο συνηθισμένος λόγος που ο Άγιος Πορφύριος περιέγραφε. Ο Θεός θέλει να περάσει χρόνο μαζί σας. Θέλει να σας μιλήσει και επιλέγει αυτή την ώρα επειδή είναι η μόνη στιγμή που είστε πραγματικά διαθέσιμοι. Κατά τη διάρκεια της ημέρας είστε απασχολημένοι. Δουλειά, οικογένεια, υποχρεώσεις. Ακόμη και όταν προσεύχεστε το μυαλό σας τρέχει αλλού. Αλλά στις 3 τα ξημερώματα ο κόσμος είναι ήσυχος. Δεν υπάρχουν περισπασμοί και η ψυχή σας είναι ανοιχτή. Ο Άγιος έλεγε
Μερικές φορές ο Θεός πρέπει να σε ξυπνήσει τη νύχτα επειδή την ημέρα δεν του δίνεις χρόνο. Δεν το κάνει για να σε τιμωρήσει, αλλά επειδή λαχταρά να είναι μαζί σου. Ο Άγιος Πορφύριος διηγούνταν την ιστορία μιας γυναίκας που ξυπνούσε κάθε βράδυ στις 3 για μήνες. Στην αρχή ήταν ενοχλημένη, νόμιζε ότι είχε πρόβλημα με τον ύπνο, πήγε ακόμη και σε γιατρό. Αλλά όταν ήρθε στον Άγιο Πορφύριο, εκείνος της είπε κάτι που την άλλαξε. Ο Θεός σε καλεί. Θέλει να σου μιλήσει, αλλά εσύ αντί να τον ακούσεις προσπαθείς να ξανακοιμηθείς. Η γυναίκα ρώτησε, και τι πρέπει να κάνω? Ο Άγιος της είπε, την επόμενη φορά που θα ξυπνήσεις στις 3, μην γυρίσεις από την άλλη πλευρά. Σήκω, γονάτισε και πες, Κύριε, εδώ είμαι, τι θέλεις να μου πεις? Η γυναίκα το έκανε και αυτό που βίωσε την άλλαξε για πάντα. Ένιωσε την παρουσία του Θεού με τρόπο που δεν είχε ποτέ νιώσει και η σχέση της με εκείνον βάθινε δραματικά. Ο δεύτερος λόγος που μπορεί να ξυπνάτε στις 3 είναι αυτός. Κάποιος χρειάζεται επειγόντως τις προσευχές σας. Ο Άγιος Πορφύριος εξηγούσε ότι μερικές φορές ο Θεός μας ξυπνά επειδή κάποιος που αγαπάμε βρίσκεται σε κίνδυνο ή ανάγκη και χρειάζεται τις προσευχές μας τώρα, όχι αύριο το πρωί. Μπορεί να είναι κάποιος από την οικογένειά μας, μπορεί να είναι φίλος, μπορεί να είναι ακόμη κάποιος που δεν ξέρουμε καλά, αλλά ο Θεός μας χρησιμοποιεί ως μεσολαβητές. Ο Άγιος έλεγε, ο Θεός έχει πολλούς τρόπους να προστατεύει τα παιδιά του. Ένας από αυτούς είναι να ξυπνά άλλους για να προσευχηθούν για αυτούς. Ο Άγιος Πορφύριος διηγούνταν μια εκπληκτική ιστορία. Μια μητέρα ξύπνησε ξαφνικά στις 3 τα ξημερώματα με έντονη ανησυχία για τον γιο της που ζούσε σε άλλη πόλη. Δεν ήξερε γιατί, αλλά ένιωθε ότι έπρεπε να προσευχηθεί για αυτόν αμέσως. Γονάτισε και προσευχήθηκε με δάκρυα για περίπου μισή ώρα. Ζήτησε από το Θεό να τον προστατέψει χωρίς να ξέρει από τι. Το επόμενο πρωί ο γιος της τηλεφώνησε. Της είπε ότι εκείνο το βράδυ γύρω στις 3 είχε ένα σοβαρό ατύχημα με το αυτοκίνητο. Το αυτοκίνητο καταστράφηκε, αλλά εκείνος βγήκε χωρίς ούτε μια γρατζουνιά. Οι γιατροί το έλεγαν θαύμα. Όταν η μητέρα κατάλαβε ότι προσευχόταν ακριβώς εκείνη την ώρα, συγκλονίστηκε. Ο Θεός την είχε ξυπνήσει για να προσευχηθεί για τον γιο της τη στιγμή που εκείνος τη χρειαζόταν περισσότερο. Ο Άγιος Πορφύριος έλεγε, ποτέ μην αγνοείς αυτά τα ξυπνήματα. Μπορεί να σώζεις μια ζωή με τις προσευχές σου. Ο τρίτος λόγος που μπορεί να ξυπνάτε στις 3 είναι αυτός. Ο φύλακας άγγελος σας ξυπνά. Ο Άγιος Πορφύριος δίδασκε ότι κάθε άνθρωπος έχει έναν φύλακα άγγελο που τον συνοδεύει από τη γέννησή του. Και αυτός ο άγγελος επικοινωνεί μαζί μας με διάφορους τρόπους. Ένας από αυτούς τους τρόπους είναι να μας ξυπνά τη νύχτα. Μπορεί να θέλει να μας προειδοποιήσει για κάτι, μπορεί να θέλει να μας οδηγήσει σε προσευχή, μπορεί να θέλει απλώς να μας υπενθυμίσει ότι δεν είμαστε μόνοι. Ο Άγιος έλεγε, ο φύλακας άγγελός σου σε αγαπά περισσότερο από ό,τι μπορείς να φανταστείς. Και μερικές φορές σε ξυπνά τη νύχτα επειδή έχει κάτι σημαντικό να σου πει. Ο Άγιος Πορφύριος διηγούνταν την ιστορία ενός άνδρα που ξυπνούσε στις 3 κάθε βράδυ για μια εβδομάδα. Κάθε φορά που ξυπνούσε ένιωθε μια παρουσία δίπλα του, όχι τρομακτική, αλλά γαλήνια, προστατευτική. Όταν ήρθε στον Άγιο Πορφύριο, ο Άγιος του είπε, ο φύλακας άγγελός σου προσπαθεί να επικοινωνήσει μαζί σου. Υπάρχει κάτι στη ζωή σου που πρέπει να αλλάξεις και προσπαθεί να σου το δείξει. Ο άνδρας σκέφτηκε και κατάλαβε. Υπήρχε μια κατάσταση στη ζωή του που ήξερε ότι δεν ήταν σωστή, αλλά την απέφευγε. Ο άγγελος του τον ξυπνούσε για να τον οδηγήσει σε μετάνοια. Ο τέταρτος λόγος που μπορεί να ξυπνάτε στις 3 είναι αυτός, πνευματική επίθεση από τον εχθρό. Ο Άγιος Πορφύριος δεν έκρυβε αυτή την πραγματικότητα.
Ακριβώς επειδή η ώρα 3 τα ξημερώματα είναι πνευματικά ισχυρή και ο διάβολος προσπαθεί να την εκμεταλλευτεί. Μπορεί να σας ξυπνά για να σας ταράξει, για να σας φοβήσει, για να σας γεμίσει με σκοτεινές σκέψεις, για να σας εμποδίσει να ξεκουραστείτε. Αλλά ο Άγιος έλεγε μην φοβάστε. Αν είναι επίθεση υπάρχει τρόπος να την αντιμετωπίσετε. Ο Χριστός είναι ισχυρότερος από κάθε σκοτάδι. Θα δούμε παρακάτω πώς να διακρίνετε αν το ξύπνημά σας είναι από τον Θεό ή από τον εχθρό και τι να κάνετε σε κάθε περίπτωση. Ο πέμπτος λόγος που μπορεί να ξυπνάτε στις 3 είναι αυτός. Η ψυχή σας διψά για τον Θεό. Ο Άγιος Πορφύριος εξηγούσε ότι μερικές φορές δεν είναι ο Θεός που μας ξυπνά, αλλά η ίδια η ψυχή μας. Η ψυχή μας λαχταρά τον Θεό, ακόμη και όταν το συνειδητό μας δεν το καταλαβαίνει. Και αυτή η δίψα μπορεί να εκδηλώνεται με νυχτερινά ξυπνήματα. Η ψυχή αναζητά εκείνον που αγαπά. Ο Άγιος έλεγε «Η ψυχή γνωρίζει πράγματα που το μυαλό δεν καταλαβαίνει». Αν ξυπνάς στις 3 τη νύχτα, μπορεί να είναι η ψυχή σου που φωνάζει προς τον Θεό. Και τώρα ας δούμε κάτι πολύ σημαντικό. Πώς να διακρίνετε αν το ξύπνημά σας είναι κλίση από τον Θεό ή επίθεση από τον εχθρό. Ο Άγιος Πορφύριος έδινε πολύ συγκεκριμένα κριτήρια διάκρισης. Πρώτα, ας δούμε τα σημάδια ότι το ξύπνημά σας είναι κλίση από τον Θεό. Το πρώτο σημάδι είναι η ειρήνη. Όταν ο Θεός σας ξυπνά, ξυπνάτε με μια αίσθηση γαλήνης. Δεν υπάρχει φόβος ή αγωνία. Υπάρχει μια ήρεμη εγρήγορση. Το δεύτερο σημάδι είναι η έλξη προς την προσευχή. Νιώθετε μια φυσική τάση να προσευχηθείτε. Η προσευχή δεν είναι δύσκολη ή βεβαιασμένη. Έρχεται από μόνη της. Το τρίτο σημάδι είναι ότι κάποιο πρόσωπο έρχεται επίμονα στο νου σας. Ξυπνάτε σκεπτόμενοι κάποιον συγκεκριμένο. Αυτό συχνά σημαίνει ότι αυτό το πρόσωπο χρειάζεται τις προσευχές σας. Το τέταρτο σημάδι είναι η ευγνωμοσύνη ή η αγάπη. Ξυπνάτε με μια αίσθηση ευγνωμοσύνης προς τον Θεό ή αγάπης προς τους ανθρώπους. Αυτά είναι καρποί του Αγίου Πνεύματος. Το πέμπτο σημάδι είναι μια γλυκύτητα στην ατμόσφαιρα. Ο Άγιος Πορφύριος περιέγραφε ότι όταν ο Θεός είναι παρόν υπάρχει μια γλυκύτητα που δεν μπορεί να περιγραφεί με λόγια ή αισθάνεστε, αλλά δεν μπορείτε να την εξηγήσετε. Και τώρα ας δούμε τα σημάδια ότι το ξύπνημά σας είναι πνευματική επίθεση. Το πρώτο σημάδι είναι ο φόβος ή η αγωνία. Ξυπνάτε με την καρδιά να χτυπά δυνατά. Νιώθετε φόβο χωρίς να ξέρετε γιατί. Υπάρχει μια ανησυχία που σας καταλαμβάνει. Το δεύτερο σημάδι είναι το βάρος στο στήθος. Πολλοί περιγράφουν ότι νιώθουν ένα βάρος σαν κάτι να τους πιέζει. Αυτό μπορεί να είναι σημάδι πνευματικής επίθεσης. Το τρίτο σημάδι είναι οι σκοτεινές ή ταραγμένες σκέψεις. Αμέσως μετά το ξύπνημα, το μυαλό σας γεμίζει με αρνητικές σκέψεις, φόβους, ανησυχίες, σκοτεινές εικόνες. Το τέταρτο σημάδι είναι η αίσθηση τρομακτικής παρουσίας. Νιώθετε ότι κάτι είναι στο δωμάτιο και αυτή η παρουσία σας τρομάζει. Δεν είναι γαλήνια, είναι απειλητική. Το πέμπτο σημάδι είναι η δυσκολία στην προσευχή. Όταν προσπαθείτε να προσευχηθείτε, νιώθετε ότι κάτι σας εμποδίζει. Τα λόγια δεν έρχονται, το μυαλό διασκορπίζεται. Ο Άγιος Πορφύριος έλεγε, η διάκριση είναι απλή. Αν νιώθεις ειρήνη, είναι από τον Θεό. Αν νιώθεις ταραχή, είναι από τον εχθρό. Ο Θεός φέρνει πάντα ειρήνη, ακόμη και όταν μας καλεί σε δύσκολα πράγματα. Και τώρα ας δούμε το πιο πρακτικό μέρος. Τι ακριβώς πρέπει να κάνετε όταν ξυπνάτε στις 3 το βράδυ. Ο Άγιος Πορφύριος έδινε πολύ συγκεκριμένες οδηγίες, βήμα προς βήμα. Το πρώτο βήμα είναι αυτό. Μην αγνοήσετε το ξύπνημα. Ο Άγιος ήταν πολύ σαφής σε αυτό. Μην γυρίσετε από την άλλη πλευρά. Μην προσπαθήσετε αμέσως να ξανακοιμηθείτε. Αναγνωρίστε ότι αυτό το ξύπνημα μπορεί να έχει σημασία. Έλεγε, όταν ο Θεός χτυπά την πόρτα, μην προσποιείσαι ότι δεν είσαι σπίτι. Το δεύτερο βήμα είναι αυτό. Κάντε αμέσως το σημείο του Σταυρού. Αυτό είναι κρίσιμο. Μόλις ξυπνήσετε, σηκώστε το χέρι σας και κάντε το σημείο του Σταυρού.
Αυτό σας προστατεύει είτε πρόκειται για κλήση από τον Θεό, είτε για επίθεση από τον εχθρό. Ο Άγιος έλεγε: «Το σημείο του Σταυρού είναι η πρώτη σου ασπίδα. Κάντο αμέσως, πριν κάνεις οτιδήποτε άλλο». Το τρίτο βήμα είναι αυτό. Πείτε την ευχή του Ιησού. Μόλις κάνετε τον Σταυρό, πείτε: «Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με». Επαναλάβετε τη μερικές φορές. Αυτό καθαρίζει την ατμόσφαιρα και ανοίγει την επικοινωνία με τον Θεό. Ο Άγιος έλεγε: «Η ευχή του Ιησού είναι σαν κλειδί που ανοίγει την πόρτα του ουρανού». Το τέταρτο βήμα είναι αυτό. Ρωτήστε τον Θεό τι θέλει. Μετά την ευχή πείτε απλά: «Κύριε, τι θέλεις να κάνω? Γιατί με ξύπνησες? Υπάρχει κάτι που πρέπει να καταλάβω». Και περιμένετε. Μη βιάζεστε. Αφήστε χρόνο για τον Θεό να απαντήσει. Το πέμπτο βήμα εξαρτάται από το τι νιώθετε. Αν νιώθετε ειρήνη, τότε μείνετε σε προσευχή. Προσευχηθείτε για όσους έρχονται στο νου σας. Ευχαριστήστε τον Θεό. Μείνετε στην παρουσία Του όσο αισθάνεστε αυτή την κλίση. Ο Άγιος έλεγε: «Αν ο Θεός σε ξύπνησε για να μιλήσει μαζί σου, μη βιαστείς να φύγεις. Μείνε μαζί Του όσο σε καλεί». Αλλά αν νιώθετε ταραχή, τότε πείτε τον Ψαλμό 90. Αυτός ο ψαλμός είναι η ισχυρή προστασία κατά των δυνάμεων του σκότους. Πείτε τον αργά με πίστη. Ο Άγιος συνιστούσε επίσης να πείτε: «Κύριε Ιησού Χριστέ, προστάτευσέ με, Παναγία μου σκέπασέ με, Άγιε Πορφύριε, πρέσβευε για μένα». Και να ανάψετε ένα κερί ή το καντήλι αν μπορείτε. Το φως διώχνει το σκοτάδι, τόσο το φυσικό όσο και το πνευματικό. Πριν συνεχίσουμε, θέλω να σας πω κάτι σημαντικό. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για την πνευματική προστασία, την προσευχή και τις διδασκαλίες του Αγίου Πορφυρίου, έχω δημιουργήσει ένα ειδικό e-book με τίτλο «Τα 40 μυστικά του Αγίου Πορφυρίου». Περιλαμβάνει πλήρεις οδηγίες για κάθε τομέα της πνευματικής ζωής, συμπεριλαμβανομένης της νυχτερινής προσευχής και προστασίας. Θα βρείτε το link στην περιγραφή του βίντεο και στο πρώτο σχόλιο. Και τώρα ας δούμε μια ειδική προσευχή που ο Άγιος Πορφύριος δίδασκε να λέμε όταν ξυπνάμε στις 3 τα ξημερώματα. Ο Άγιος Πορφύριος δίδασκε μια ειδική προσευχή για αυτές τις νυχτερινές στιγμές. Μια προσευχή που ανταποκρίνεται στην κλήση του Θεού και ταυτόχρονα προσφέρει προστασία. Η προσευχή είναι αυτή: «Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, με ξύπνησε σε αυτή την ώρα, εδώ είμαι. Άκουσε την προσευχή μου. Αν με καλείς σε συνομιλία μαζί σου, άνοιξε τα αυτιά της καρδιάς μου να σε ακούσω. Μίλησέ μου, Κύριε, ο δούλος σου ακούει. Αν κάποιος χρειάζεται τις προσευχές μου, φέρε τον στο νου μου και δώσε μου λόγια να προσευχηθώ για αυτόν. Προστάτευσέ τον, Κύριε, όπου κι αν είναι. Αν ο εχθρός προσπαθεί να με ταράξει, διώξε τον μακριά μου, σε εσένα καταφεύγω. Εσύ είσαι η προστασία μου. Το αίμα σου το τίμιο ας με σκεπάζει. Παναγία μου, Θεοτό και μητέρα μου, στάσου δίπλα μου σε αυτή τη νυχτερινή ώρα. Σκέπασέ με τη μητρική σου αγάπη. Άγιε Πορφύριε, που τόσο αγαπούσες τις νυχτερινές προσευχές, πρέσβευε για μένα στον Κύριο. Φύλακα, άγγελε μου, ευχαριστώ που με ξύπνησες. Οδήγησέ με σε ό,τι ο Θεός θέλει από μένα αυτή τη στιγμή. Κύριε, είτε με κρατήσεις άγρυπνο, είτε με οδηγήσεις πάλι σε ύπνο, ας γίνει το θέλημά σου. Είμαι στα χέρια σου. Αμήν. Αυτή η προσευχή καλύπτει όλες τις πιθανότητες και σας τοποθετεί σε κατάσταση δεκτικότητας στο θέλημα του Θεού. Και τώρα θέλω να σας μιλήσω για κάτι πολύ σημαντικό. Τι να κάνετε μετά το ξύπνημα στις 3. Ο Άγιος Πορφύριος έδινε συγκεκριμένες οδηγίες για το τι συμβαίνει μετά. Η πρώτη οδηγία είναι αυτή: μην μιλήσετε σε κανέναν αμέσως για το βίωμά σας. Αν ξυπνήσατε και είχατε μια ειδική πνευματική εμπειρία, μην τρέξετε να το πείτε. Κρατήστε το στην καρδιά σας, αφήστε το να οριμάσει. Μιλήστε γι' αυτό μόνο στο πνευματικό σας αν χρειάζεται. Ο Άγιος έλεγε: οι πνευματικές εμπειρίες είναι σαν σπόρους. Αν τους ξεθάψεις αμέσως για να τους δείξεις, δεν θα φυτρώσουν ποτέ. Η δεύτερη οδηγία είναι αυτή: την επόμενη μέρα σημειώστε τι συνέβη.
Γράψτε σε ένα τετράδιο την ώρα που ξυπνήσατε, τι νιώσατε, αν κάποιος ήρθε στο νου σας, τι προσευχηθήκατε. Αυτό θα σας βοηθήσει να δείτε μοτίβα με τον καιρό. Ο Άγιος έλεγε, ο Θεός μιλά με πολλούς τρόπους. Αν δεν καταγράφεις, θα ξεχάσεις και θα χάσεις τα μηνύματά του. Η τρίτη οδηγία είναι αυτή. Αν κάποιος ήρθε επίμονα στο νου σας, επικοινωνήστε μαζί του. Αν ξυπνήσατε σκεπτόμενοι κάποιον συγκεκριμένο, μην το αγνοήσετε. Την επόμενη μέρα τηλεφωνήστε του, ρωτήστε πώς είναι. Μπορεί να ανακαλύψετε ότι περνούσε κάτι δύσκολο ακριβώς εκείνη τη στιγμή. Ο Άγιος διηγούνταν πολλές ιστορίες ανθρώπων που έσωσαν ζωές επειδή άκουσαν αυτή την εσωτερική κλίση και επικοινώνησαν με κάποιον που τους ήρθε στο νου τη νύχτα. Η τέταρτη οδηγία είναι αυτή. Αν τα νυχτερινά ξυπνήματα συνεχίζονται, μιλήστε στον πνευματικό σας. Ο Άγιος Πορφύριος τόνιζε τη σημασία της πνευματικής καθοδήγησης. Αν ξυπνάτε συχνά στις 3 και δεν καταλαβαίνετε γιατί, μιλήστε σε έναν έμπειρο πνευματικό. Μπορεί να σας βοηθήσει να διακρίνετε τι συμβαίνει. Και τώρα θέλω να σας μιλήσω για μια πολύ ειδική πρακτική που ο Άγιος Πορφύριος δίδασκε σε όσους ξυπνούν συχνά στις 3. Ο Άγιος έλεγε ότι αν ξυπνάτε τακτικά στις 3 τα ξημερώματα, μπορεί να είναι κλίση για να υιοθετήσετε μια νυχτερινή πνευματική πρακτική. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να ξυπνάτε κάθε βράδυ, αλλά μπορεί να σημαίνει ότι ο Θεός σας καλεί να αφιερώνετε αυτή την ώρα σε Εκείνον όταν Εκείνος σας ξυπνά. Η πρακτική είναι αυτή. Όταν ξυπνάτε στις 3, αντί να αντιστέκεστε, αποδεχτείτε το ως δώρο. Σηκωθείτε, πηγαίνετε στο εικονοστάσι σας, ανάψτε ένα κερί και περάστε 10 με 20 λεπτά σε προσευχή. Μετά ξαναπέστε για ύπνο με ειρήνη. Ο Άγιος έλεγε, αυτά τα 10 λεπτά προσευχής στις 3 το βράδυ αξίζουν περισσότερο από μια ώρα προσευχής την ημέρα. Επειδή η ψυχή είναι πιο ανοιχτή, πιο ήσυχη, πιο κοντά στον Θεό. Ο Άγιος Πορφύριος διηγούνταν την ιστορία μιας γυναίκας που υιοθέτησε αυτή την πρακτική. Στην αρχή ξυπνούσε στις 3 και ήταν ενοχλημένη. Αλλά μετά που άρχισε να αφιερώνει αυτό το χρόνο στον Θεό, όλα άλλαξαν. Η σχέση της με τον Θεό βάθινε δραματικά. Άρχισε να λαμβάνει απαντήσεις σε προσευχές που είχε χρόνια. Η ζωή της μεταμορφώθηκε. Και το πιο εκπληκτικό, μετά από μερικούς μήνες δεν ξυπνούσε πια κάθε βράδυ. Ο Θεός την ξυπνούσε μόνο όταν είχε κάτι συγκεκριμένο να της πει. Και εκείνη ήξερε πια πώς να ανταποκριθεί. Ο Άγιος έλεγε, όταν μάθεις να ακούς τον Θεό τη νύχτα, θα τον ακούς και την ημέρα. Η νυχτερινή προσευχή ανοίγει τα αυτιά της ψυχής. Και τώρα θέλω να σας μιλήσω για κάτι που πολλοί αναρωτιούνται. Τι γίνεται αν το ξύπνημα στις 3 δεν είναι πνευματικό, αλλά έχει ιατρικούς λόγους? Ο Άγιος Πορφύριος ήταν πολύ ισορροπημένος σε αυτό το θέμα. Δεν έλεγε ότι κάθε ξύπνημα είναι πνευματικό. Έλεγε, πρώτα βεβαιωθείτε ότι δεν υπάρχει σωματικό πρόβλημα. Αν ξυπνάτε κάθε βράδυ στην ίδια ώρα, μπορεί να υπάρχει ιατρικός λόγος. Αϊπνία, άπνοια ύπνου, στρες ή κάποιο άλλο πρόβλημα υγείας. Μην αγνοείτε την ιατρική πλευρά. Αν χρειάζεται, επισκεφτείτε γιατρό. Αλλά ο Άγιος πρόσθετε, ακόμη και αν υπάρχει ιατρικός λόγος, αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει και πνευματική διάσταση. Ο Θεός μπορεί να χρησιμοποιήσει ακόμη και ένα σωματικό πρόβλημα για να σας φέρει κοντά Του. Άρα η συμβουλή είναι αυτή, φροντίστε και τα δύο, την υγεία σας και την ψυχή σας. Και τώρα θέλω να σας δώσω μια τελευταία σημαντική διδασκαλία του Αγίου Πορφυρίου σχετικά με τις νυχτερινές ώρες γενικά. Ο Άγιος δίδασκε ότι η νύχτα είναι ιερός χρόνος. Δεν είναι απλώς η απουσία της ημέρας, είναι μια ξεχωριστή περίοδος με τη δική της πνευματική σημασία. Έλεγε, τη νύχτα ο κόσμος ησυχάζει και στην ησυχία ο Θεός μιλά πιο καθαρά. Οι Άγιοι πάντα αγαπούσαν τη νύχτα για προσευχή, επειδή τη νύχτα η ψυχή βρίσκει πιο εύκολα τον δρόμο προς τον ουρανό. Ο Άγιος Πορφύριος ο ίδιος περνούσε πολλές νύχτες σε προσευχή
και διηγούνταν ότι οι πιο βαθιές του πνευματικές εμπειρίες συνέβησαν τις νυχτερινές ώρες. Έλεγε, αν ο Θεός σε ξυπνά τη νύχτα, θεώρησέ το τιμή. Σε επέλεξε για να μιλήσει μαζί σου σε αυτή την ιερή ώρα. Μην το απορρίψεις. Και τώρα ας ανακεφαλαιώσουμε τα πιο σημαντικά σημεία. Αν ξυπνάτε στις 3 το βράδυ, μην το αγνοείτε. Αυτή η ώρα έχει ειδική πνευματική σημασία. Υπάρχουν 5 πιθανοί λόγοι. Ο Θεός σας καλεί σε προσευχή. Κάποιος χρειάζεται τις προσευχές σας. Ο φύλακας άγγελός σας ξυπνά, πνευματική επίθεση, ή η ψυχή σας διψά για τον Θεό. Διακρίνετε από τα σημάδια. Ειρήνη σημαίνει κλίση από το Θεό. Ταραχή σημαίνει πιθανή επίθεση. Όταν ξυπνάτε, κάντε αμέσως το σταυρό, πείτε την ευχή του Ιησού και ρωτήστε το Θεό τι θέλει. Και θυμηθείτε, αυτά τα νυχτερινά ξυπνήματα μπορεί να είναι από τα μεγαλύτερα δώρα που σας έχει κάνει ο Θεός. Μην τα απορρίπτετε. Και τώρα ας προσευχηθούμε μαζί στον Άγιο Πορφύριο, ζητώντας την πρεσβεία του για τις νυχτερινές μας ώρες. Κάντε το σημείο του σταυρού μαζί μου. Άγιε Πορφύριε, σοφέ διδάσκαλε των νυχτερινών μυστηρίων, σε παρακαλούμε, πρέσβευε για όλους εμάς που ξυπνάμε τις νυχτερινές ώρες. Βοήθησέ μας να διακρίνουμε πότε ο Θεός μας καλεί και πότε ο εχθρός μας επιτίθεται. Δώσε μας σοφία να ανταποκρινόμαστε σωστά. Δίδαξέ μας να αγαπήσουμε τη νυχτερινή προσευχή όπως εσύ την αγαπούσες. Να βλέπουμε τα νυχτερινά ξυπνήματα, όχι ως ενόχληση, αλλά ως ευκαιρία για συνάντηση με τον Θεό. Προστάτευσέ μας από κάθε επίθεση του σκότους, σκέπασέ μας με τις πρεσβείες σου και οδήγησέ μας πάντα πιο κοντά στο Χριστό. Παναγία Θεοτόκε, μητέρα που αγρυπνείς πάνω από τα παιδιά σου, φύλαξέ μας τις νυχτερινές ώρες, κράτησέ μας ασφαλείς στην αγκαλιά σου. Φύλακα άγγελέ μου, ευχαριστώ για κάθε φορά που με ξυπνάς για να με προστατέψεις ή να με οδηγήσεις στην προσευχή. Μην σταματήσεις ποτέ να με φροντίζεις. Κύριε Ιησού Χριστέ, αν με ξυπνήσεις απόψε, δώσε μου τη χάρη να ανταποκριθώ, να μην γυρίσω από την άλλη πλευρά, αλλά να σηκωθώ και να σε συναντήσω. Με τις πρεσβείες του Αγίου Πορφυρίου, της Υπεραγίας Θεοτόκου και όλων των Αγίων, ας ευλογήσει ο Θεός τις νύχτες μας και ας τις κάνει ιερές. Αμήν. Αγαπητοί μου αδελφοί και αδελφές εν Χριστώ, φτάσαμε στο τέλος αυτού του βίντεο. Σήμερα μάθαμε τι σημαίνει όταν ξυπνάμε στις 3 το βράδυ, σύμφωνα με τις διδασκαλίες του Αγίου Πορφυρίου. Μάθαμε τους 5 πιθανούς λόγους. Μάθαμε πώς να διακρίνουμε την πηγή του ξυπνήματος και μάθαμε ακριβώς τι να κάνουμε. Σας προσκαλώ, την επόμενη φορά που θα ξυπνήσετε στις 3, θυμηθείτε αυτό το βίντεο. Μην το αγνοήσετε, κάντε τον σταυρό σας, πείτε την ευχή και ρωτήστε τον Θεό τι θέλει. Μπορεί αυτό το ξύπνημα να είναι η αρχή μιας βαθύτερης σχέσης μαζί Του. Αν αυτό το βίντεο σας βοήθησε να καταλάβετε τη σημασία αυτών των νυχτερινών ξυπνημάτων, παρακαλώ, πατήστε το μου αρέσει. Αυτό βοηθά να φτάσουν αυτές οι διδασκαλίες σε περισσότερους ανθρώπους που ξυπνούν τη νύχτα και αναρωτιούνται γιατί. Και μην ξεχάσετε, αν θέλετε να έχετε έναν πλήρη οδηγό με τις διδασκαλίες του Αγίου Πορφυρίου, συμπεριλαμβανομένων προσευχών προστασίας για τη νύχτα, αποκτήστε το e-book «Τα 40 μυστικά του Αγίου Πορφυρίου». Το link είναι στην περιγραφή και στο πρώτο σχόλιο. Στα σχόλια θα χαιρόμουν πολύ να μοιραστείτε την εμπειρία σας. Ξυπνάτε συχνά στις 3 το βράδυ. Τι νιώθετε όταν ξυπνάτε? Έχετε ποτέ προσευχηθεί αυτή την ώρα? Η ιστορία σας μπορεί να βοηθήσει και άλλους. Εγγραφείτε στο κανάλι και ενεργοποιήστε την καμπάνα για περισσότερες διδασκαλίες του Αγίου Πορφυρίου για την πνευματική ζωή. Και στο επόμενο βίντεο θα αποκαλύψω κάτι που ο Άγιος Πορφύριος δίδασκε για τα όνειρα. Ποια όνειρα είναι από τον Θεό, ποια από τον εχθρό και ποια είναι απλώς αποτέλεσμα του μυαλού μας. Και πώς να τα διακρίνετε. Μην το χάσετε. Ο Θεός να ευλογεί τις νύχτες σας, να σας προστατεύει κάθε ώρα και αν σας ξυπνήσει στις 3 να σας δώσει τη χάρη να τον ακούσετε.
Μέχρι το επόμενο βίντεο, θυμηθείτε, η νύχτα δεν είναι απλώς για ύπνο. Είναι και για συνάντηση με τον Θεό. Αμήν.